Γίνεται ένας πανικός. Αυτοκίνητα του στρατού. Οι υδροφόρες του Δήμου μας και όλα μαζί προσπαθούμε να σώσουμε τον πάρκο. Έχει ανέβει, καλά. Έχει ανέβει αρκετά το νερό από όσο ήταν πριν. Προσπαθούμε λοιπόν να σώσουμε την κατάσταση και με τα μοτέρ που φτιάξαμε, με τα μοτέρ που ήταν χαλασμένα, τα 3 μοτέρ, οπότε η λίμνη δεν έχει πέσει, έχει ανέβει αρκετά, ήταν από το ντουβάρι αρκετά μέσα, τώρα ανεβαίνει συνέχεια. 10 υδροφόρες φέρνουν σήμερα και αύριο σταμάτητα νερό, που σημαίνει πάνω από 200 υδροφόρες θα πέσουν μέσα στον πάρκο. Ναι, έγινε. Έγινε, να κοιτάς, γράφει. Κλείστο. Δεν ξέρω εγώ. Τι. Έλα. Γιατί είχα και τον ήλιο πάνω και... Πάντως στο πάρκο το προλάβαμε, τη λίμνη της προλάβαμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο στρατό, στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας που ανταποκρίθηκε στο έγγραφό μας, του Δήμου Αγίων Αργύρων. Πρέπει να τρέξει τώρα λοιπόν τις διαδικασίες στο Υπουργείο πολύ γρηγορότερα. Πολύ γρηγορότερα από ό,τι ήταν. Πολύ γρηγορότερα από ό,τι χρειαζόταν. Το νερό που πέφτει απευθείας μέσα στη λίμνη και όχι στα κανάλια υπερχείλησης. Με αποτέλεσμα και το νερό να ανανεώνεται και να οξυγονώνεται και να σωθούν τα ψάρια και ο βιότοπος. Στα κανάλια δεν έχει κανένα νόημα.